Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε δεύτερο μέρος εκπομπής Κρήτη σήμερα και βεβαίως φιλοξενούμε στο πλατό της εκπομπής τον κύριο Μανώλη Κοκοσάλη, δήμαρχος Αρχανών Αστερουσίων με ένα ευρύ ποσοστό, το τονίζω εδώ εξ αρχής κύριε Κοκοσάλη, και βεβαίως πλέον και με την ιδιότητα του νέου, έστω και μεταβατικού προέδρου του νέου Συνδέσμου Διαχείρισης Απορριμμάτων Κρήτης, μετά βεβαίως και τον κύριο Χάρη Μαμουλάκη, ο οποίος είναι ο απερχόμενος και που θα κατέβει στις προσεχείς εκλογές. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Καλό απόγευμα στους τηλεθεατές σας. Όντως, με την παρέτηση του κυρίου Μαμουλάκη, με το γεγονός ότι θα σε επικείμενες εκλογές στις 7 του Ιούλη θα είναι υποψήφιος βουλευτής, γίνανε αρχαιρεσίες πρόσφατα στον ενιαίο Σύνδεσμο Απορριμμάτων Κρήτης. Είχαμε και σήμερα επίσημη ανακοίνωση έτσι, για τη σύσταση του Συμβουλίου. Πραγματικά. Με αποτέλεσμα να έχουμε τις εκλογές που έγιναν την Παρασκευή και ομόφωνα με εξέλεξαν πρόεδρο για το μεταβατικό στάδιο, όπως είπατε κι εσείς, για τους επόμενους 4 με 5 μήνες ουσιαστικά, που θα λήξει η θητεία, αυτή η μεταβατική θητεία. Τι καλείται, κύριε Κοκοσάλη, τώρα ο νέος πρόεδρος, έστω και μεταβατικός, να διευθετήσει, να λύσει μέχρι τον Νοέμβρη? Κοιτάξτε, είμαστε σε ένα πολύ κρίσιμο στάδιο ενίος Σύνδεσμος Απορριμμάτων Κρήτης, ο ΕΣΔΑΚ, γιατί έχει να κάνει με την πορεία κάποιων έργων που είναι εν εξελίξη, όπως για παράδειγμα είναι ο Χιτά Σιτίας, που είναι έτοιμος να υπογραφεί η σύμβασή του, έχει γίνει ο διαγωνισμός και είμαστε στο τελευταίο στάδιο υπογραφής σύμβασης, όπως είναι το μεγάλο εργοστάσιο μηχανικής διαλογής απορριμμάτων στο Αμάρι, στο Ρέθυμνο, που είναι και αυτός ο διαγωνισμός εν εξελίξη. Και όλα αυτά θα καταλαβαίνετε πρέπει να επισπευθούν και να τρέξουν όλα αυτά τα έργα. Δεν μπορούμε να μείνουμε πίσω, είναι έργα του ΕΣΠΑ και πρέπει να. Και απορροφητικότητα, αλλά και να μπουν στην πορεία τους. Το άλλο κομμάτι που είναι πολύ σημαντικό για τον ΕΣΔΑΚ αυτή τη στιγμή και για, γενικά για τους φώστα στην Κρήτη, ξέρετε ότι είμαστε σε ένα στάδιο το οποίο συγχωνεύονται οι φώστα της Κρήτης, της περιφέρειας Κρήτης. Mm-hmm. Με δεδομένο ότι η Διεδυσσά μένει μόνη της, είναι η άλλη φώστα της Κρήτης, όπως είναι ο φορέας διαχείρισης απορριμμάτων, ο δικός μας Αρχάνες Καζαντζάκη Τεμένος, λειτουργεί ήδη, όπως είναι το Αμάρι που λειτουργεί αυτή τη στιγμή, όπως είναι η Βόρεια Πεδιάδα. Δεν έχει βγει ακόμα διαπιστωτική πράξη από την αποκεντρωμένη. Περιμένουμε η συντονίστρια να την βγάλει από μέρα σε μέρα. Και από εκεί και μετά, αν βγει αυτή η διαπιστωτική πράξη, καταλαβαίνετε αυτή η συγχώνευση θα φέρει ανακατατάξει. Θα πρέπει να γίνουν διαχειριστικοί έλεγχοι στις φορείς διαχείρισης και θα πάμε μετά στη συγχώνευση. Η συγχώνευση είναι μια ολόκληρη γραφειοκρατική δουλειά. Πώς θα λειτουργήσει αυτό, κύριε Κοκοσάλη? Το ξέρετε καλά το θέμα, το έχετε ζήσει με τον φόντο σας στο Δήμο Αρχανών Αστερουσίων. Πλέον καλείστε να δημιουργήσετε ένα νέο σύστημα διαχείρισης, ένα νέο σύστημα όπου θα συμμετέχουν όλοι οι φώτες σας, σωστά? Πώς νομίζετε ότι θα λειτουργήσει, πώς θα λειτουργήσει? Εκτός Διεδυσσά και δεν ξέρουμε αν θα είναι και η Βόρεια Πεδιάδα. Ο νόμος λέει ότι σε κάθε περιφέρεια της χώρας μπορεί να από 1 έως 3. Αν υποθέσουμε ότι είναι 2 ή 3, θα το δούμε τώρα στις επόμενες μέρες. Πώς θα λειτουργήσει? Θα γίνουν, κατά την προσωπική μου άποψη, θα πρέπει να γίνει ένα σωστό οργανόγραμμα, εσωτερικός οργανισμός σε αυτόν τον νέο ενιαίο φώστα που θα γίνει. Θα πρέπει σε κάθε χώρο που έχουμε ένα εργοστάσιο, όπως το Αμάρι, τις Αρχάνες, που εμείς είμαστε έτοιμοι να υπογράψουμε τη σύμβαση. Κύριε Κοκοσάλη, με συγχωρείτε, μία μικρή παρένθεση. Έχουμε τώρα αυτή τη στιγμή καταφτάνει στο Προεδρικό Μέγαρο ο Πρωθυπουργός για τη συνάντηση που λέγαμε προηγουμένως με τον Πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας. Πάμε να δούμε κάποια πλάνα. Βλέπουμε αυτήν την ώρα, με ενημερώνουν. Βλέπουμε ο Αλέξης Τσίπρας μόλις έφτασε στο Προεδρικό Μέγαρο, συνοδευόμενος βεβαίως με τον κυβερνητικό εκπρόσωπο, τον Δημήτρη Τζανακόπουλο. Μία πολύ σημαντική στιγμή, έστω και προκαθορισμένη συνάντηση μεταξύ του Έλληνα Πρωθυπουργού και του Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας. Σε πολύ λίγο θα ακούσουμε και δηλώσεις, αφού θα δοθεί, όπως λέγαμε προηγουμένως και με τον Νίκο Παναγιωτόπουλο, το οριστικό έναυσμα της έναρξης της προεκλογικής περίοδου. Μία περίοδο την οποία τη ζήσαμε λίγο πολύ με το θέμα των ευρωεκλογών πριν από περίπου 2 εβδομάδες. Αναμένεται να το ξαναζήσουμε από σήμερα κιόλας. Μένει να δούμε τι θα πούν. Δεν ξέρω αν έχουμε ήχο. Πάμε να ακούσουμε λίγο και επιστρέφουμε. Ότι προτίθεμαι να ζητήσω τη διάλυση της Βουλής και την προκήρυξη εθνικών εκλογών. Ήρθα σήμερα εδώ, δεδομένου ότι από την ημέρα των ευρωπαϊκών εκλογών διαμορφώθηκε μια συνθήκη που, με δεδομένο ότι οι εθνικές εκλογές ήταν το τέλος, δηλαδή της πραγματικά κατοχυρωμένης της διάρκειας της κυβέρνησης, είναι στα τέλη του Σεπτέμβρη, μια συνθήκη παρατεταμένης προεκλογικής περίοδου 4 περίπου μηνών, πράγμα το οποίο έχω την ευθύνη να θεωρήσω
ότι μπορεί να εγκυμονεί κινδύνους για την ομαλή πορεία της εθνικής οικονομίας. Δεδομένου δε ότι έχουμε μπει σε έναν ενάρετο κύκλο, ο οποίος δεν πρέπει επουδενή να διαταραχθεί, διότι αυτό θα σήμαινε πως οι θυσίες και οι κόποι του ελληνικού λαού θα διακινδύνουν. Με αυτά τα δεδομένα και έχοντας πλήρη την αίσθηση αυτής της ευθύνης, σας ζητώ πως διαλυθεί η Βουλή και προκηρυχθούν εθνικές εκλογές, όπως προβλέπει το Σύνταγμα, το Εθνικός Νόμος και την ανανέωση της Λαϊκής Εντολής. Κύριε Πρωθυπουργέ, αποδέχομαι την πρόταση της κυβέρνησης σύμφωνα με το άρθρο 41, παράγραφος 2 του Συντάγματος, όπως άλλωστε το άρθρο αυτό έχει παγίως ερμηνευθεί και εφαρμοστεί σύμφωνα με την κοινοβουλευτική μας παράδοση και την αντίστοιχη πρακτική. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ακούσαμε... Ήταν ένα σύντομο τετατέτ, λοιπόν, όπως ακούσαμε και όπως είδαμε, μεταξύ του Έλληνα Πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα και του Πρόεδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας, του Προκόπη Παυλόπουλου. Δεν ακούσαμε κάτι διαφορετικό, το περιμέναμε ούτως ή άλλως. Ζήτησε ο Αλέξης Τσίπρας, όπως είδατε, ζήτησε, όπως προβλέπει το Ελληνικό Σύνταγμα, τη διάλυση της Βουλής και την άμεση διεξαγωγή των εθνικών εκλογών. Κάτι στο οποίο συνηγόρησε βεβαίως και ο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας. Εάν ωστόσο γίνουν δηλώσεις εξερχόμενοι από το Προεδρικό Μέγαρο, τόσο ο Αλέξης Τσίπρας όσο και ο Δημήτρης Τζανακόπουλος, εδώ είμαστε για να ακούσουμε τι θα πούν. Έχουμε ένα σύντομο σχόλιο για αυτό που μόλις ακούσαμε. Εντάξει, το περιμένατε. Το αναμενόμενο ήταν αυτό, κύριε Κουμαντάκη. Το αναμενόμενο ότι 7 του Ιούλη θα έχουμε εκλογές στη χώρα και μπαίνουμε σε μια μικρή προεκλογική περίοδο, ούτε λιγότερο από μήνα. Ευελπιστώ να πάνε όλα καλά, να μην έχουμε τίποτα παρατράγουδα, δεν το πιστεύω. Άλλωστε, στη δημοκρατία μας η δημοκρατία δεν έχει αδιέξοδα. Θα πάνε όλα καλά στη χώρα και θα δούμε τι θα αποφασίσει ο ελληνικός λαός, ποιος θα διοικήσει τη χώρα για το επόμενο τετράετιο. Θυμίζω απλά ότι στις 8 η ώρα έχουμε εκ νέου δηλώσεις από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό Αλέξη Τσίπρα, αυτή τη φορά για το προγραμματικό σχέδιο του ΣΥΡΙΖΑ για την επόμενη τετραετία, βέβαια στα πλαίσια του προεκλογικού αυτού αγώνα, ο οποίος και επίσημα ξεκίνησε πριν από περίπου 2 λεπτά. Κύριε Γκοσάλη, κλείνει η παρένθεση, λοιπόν, και επιστρέφουμε. Επιστρέφουμε σε αυτό που λέγαμε, ότι ένα σημαντικό που πρέπει να γίνει αυτό το διάστημα στον ΕΣΔΑΚ είναι να γίνει ο Οργανισμός Εσωτερικής Υπηρεσίας του ενιαίου πλέον ΕΣΔΑΚ, φορέα που θα γίνει διαχείριση απορριμμάτων, και σε αυτό θα μπούμε τη βοήθεια των υπηρεσιών να το τακτοποιήσουμε το επόμενο διάστημα μετά τη διαπιστωτική πράξη που θα βγάλει η αποκεντρωμένη διοίκηση Κρήτης. Έτσι, θα δούμε πού θα πρέπει να υπάρξουν διευθύνσεις. Παραδείγματος χάρη, εκεί που υπάρχουν μονάδες διαχείρισης απορριμμάτων, καταλαβαίνετε εσείς ο ίδιος ότι είναι πολύ σημαντικό να υπάρξει διεύθυνση, τμήμα. Σωστά. Θα το δούμε τώρα ανάλογα ποιος θα διοικεί εκεί το κομμάτι. Ο καθένας γνωρίζει καλύτερα την περιοχή του και καταλαβαίνετε ότι τη διαχείριση εκεί τοπικά θα την έχει κάποια διεύθυνση που θα είναι υπό τον ενιαίο πλέον. Και φορά. Καλά κάνετε και το ξεκαθαρίζετε. Γι' αυτό θέλω να σας ρωτήσω ότι υπάρχουν κάποιες φωνές, κύριε Κουρσάλη, που λένε ότι ενδεχομένως να δούμε και αύξηση των τιμών όσον αφορά την απόθεση των απορριμμάτων για τους φόντσα. Γιατί το λένε αυτό? Γιατί ενδεχομένως να μετακυλήσει μετά το οικονομικό αυτό βάρος και στους πολίτες. Υπάρχει αυτός ο φόβος. Εικάζεται ότι ενδεχομένως να μην προκύψει κάτι τέτοιο, κοιτάξτε, ένα τέτοιο ενδεχόμενο. Η τιμολογιακή πολιτική είναι ένα άλλο κομμάτι που θα απασχολήσει αργότερα τη νέα διοίκηση του φορέα. Εννοείται ότι η διαχείριση των απορριμμάτων, καταλαβαίνετε ότι όποιος ρυπαίνει πληρώνει κιόλας και θα υπάρξει ένα κόστος. Τώρα το κόστος αυτό θα το δούμε πώς θα είναι ανάλογα με τη διαχείριση και τα εργοστάσια που θα λειτουργήσουν. Αυτή η λειτουργία των εργοστάσεων θα επιφέρει ένα πρόσθετο κόστος το οποίο θα πρέπει να καλυφθεί. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Κοκοσάλη, σας πάω περίπου 4 ή 5 μέρες πριν. Είδαμε τα σχετικά δημοσιεύματα σχετικά με τη δέσμευση του ΑΦΜΗ του Δήμου Αρχανών Αστερουσίων από τον ίδιο το Δήμο Ηρακλείου. Ένα θέμα που, εντάξει, μπορούμε να πούμε και επίσημα ότι έχει λυθεί, θα μας το επιβεβαιώσετε κι εσείς. Ωστόσο, γιατί συνέβη αυτό? Κοιτάξτε, δεν είμαι ο πλέον αρμόδιος να το απαντήσω αυτό. Αυτό θα το έπρεπε να το κάνει ο αντιδήμαρχος του Ηρακλείου που προέβη σε αυτήν την ενέργεια. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, εγώ θα σα πω. Δεν είναι η πρώτη φορά, νομίζω, το είπατε στις δηλώσεις σας. Είναι η δεύτερη φορά. Για χρέη, κύριε Κοκοσάλη? Δεν είναι χρέη. Δεν θα θεωρώ εγώ ότι είναι κάποια χρέη. Είναι κάποιες συναλλαγές που έχουν δει μεταξύ τους. Μάλιστα. Που πάντα συνέβαινε. Πάντα συμβαίνει και θα συμβαίνει και στο μέλλον. Η λογική τώρα ότι δεσμεύω το ΑΦΜΗ, δεν δεσμεύει το ΑΦΜΗ ενός ιδιώτη. Δεσμεύει το ΑΦΜΗ των δημοτών.
Δεν είναι εύκολο πράγμα αυτό. Δηλαδή, να μην μπορεί να κάνει μια πράξη, να μπορεί να μου βγάλει μια φορολογική ενημερότητα ένας δήμος ή ένας φορέας, ένα νομικό πρόσωπο του Δήμου. Είναι σημαντικό πράγμα. Δεν πάμε τόσο τα δίδυμα. Και αυτό που επικαλείται ο αντιδήμαρχος, ότι αυτά γίνονται αυτόματα, δεν γίνεται τίποτα αυτόματα. Όλα ελέγχονται. Δήμο διοικούμε εμείς και ξέρουμε ακριβώς τι συμβαίνει. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτά τα πράγματα πρέπει να σταματήσουν. Πρέπει να σταματήσουν και αν θα γίνεται ύστερα από πολλή σκέψη. Δεν θα έφτανα να το σχολιάσω αυτή τη στιγμή αν δεν ήταν η δεύτερη φορά που συμβαίνει. Έτσι, η δεύτερη φορά που συμβαίνει. Και θα, εντάξει, είπε ο αντιδήμαρχος ότι το έλυσε το δεύτερο θέμα. Κύκλο γύρω των εκλογών. Να πω κάτι, κύριε Κουμαντάκη. Αυτή τη στιγμή και ο Δήμος Ηρακλείου έχει οικονομική εκκρεμότητα έναντι του δικού μας Δήμου. Και με δικαστική απόφαση. Έχουμε έρθει σε επαφή, μεταξύ μας τα βρίσκουμε, με τη ΔΕΙΑΗ για παράδειγμα. Τμηματικά μπορεί και καταβάλει κάποια πράγματα που λέει κάποια χρήματα που λέει η δικαστική απόφαση. Ουδέποτε προέβη ο Δήμος σε να δεσμεύσω με αφημί μια άλλη δημόσια υπηρεσία ή ένα νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Το θεωρούμε ότι δεν είναι σωστό. Συνομιλήσατε, τι σας είπα. Ότι ήταν αυτόματα έγινε και δεν το λέτε. Εντάξει. Εν πάση περιπτώσει, είπε ο αντιδήμαρχος ότι λύθηκε. Αλλά θα παρακαλούσα, γιατί αυτά χτυπάνε και άσχημα, αν θέλετε, κατά την προσωπική μου άποψη. Θα παρακαλούσα αυτά τα πράγματα να γίνονται με λίγο σκέψη και να μην. Γιατί ειλικρινά σας μιλάω, αν ήταν ένα λάθος ανθρώπινο, αυτό το καταλαβαίνω. Υπήρξε κατανόηση, κύριε Κοκοσάλη, από πλευράς Δήμου Ηρακλείου. Πιστεύω πως ναι. Πιστεύω πως ναι και θα λυθεί το θέμα. Αλλά έχουμε ανάλογη περίπτωση εμάς. Δηλαδή, τι πρέπει να κάνουμε κι εμείς. Να ξεκινήσουμε κι εμείς αυτή τη διαδικασία, να αρχίσουμε να δεσμεύουμε στα νομικά αφημί, να μην μπορούν να λειτουργήσουν οι Δήμοι, να μην μπορούν να λειτουργήσουν τα νομικά πρόσωπα. Όταν μιλάτε ότι πάτε σε διανύεται μία εποχή που χρειάζονται συνεργασίες σε όλους τους τομείς. Μα δεν το κουβεντιάζουμε αυτό το πράγμα. Η αυτοδιοίκηση είναι ενιαία. Τι σημαίνει Δήμος Ηρακλείου, τι σημαίνει Δήμος Αρκανών Αστερουσίων. Μαζί έχουμε από κοινού βλέπουμε προβλήματα. Τώρα ο ΕΣΔΑΚ τι είναι. Ένας σύνδεσμος Δήμων για την διευθέτηση των απορριμμάτων της περιφέρειας, της Κρήτης, του νομού Ηρακλείου. Όλοι μαζί είμαστε. Αν αρχίσουμε ένα στον άλλο και δημιουργούμε προβλήματα, με συγχωρείτε, αυτά τα πράγματα δεν γίνονται έτσι. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Αυτή μετέφερα και στον αντιδήμαρχο. Τον παρακάλεσα να μην γίνονται αυτά τα πράγματα, γιατί θα αναγκαστούμε κι εμείς να προβούμε σε τέτοιες ενέργειες που δεν μας τιμούν ούτε εμάς ούτε τον Δήμο Ηρακλείου. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Κοκοσάλη, πάμε να αλαφρύνουμε λίγο το κλίμα, γιατί είστε εκ νέου δήμαρχος στο Δήμο Αρχανών Αστερουσίων με ένα εκοφαντικό 90%. Πολλοί λένε ότι είναι. Σε αριθμούς, σε απόλυτους αριθμούς, είστε ο δεύτερος με το υψηλότερο ποσοστό, ωστόσο αν αναλογιστεί βεβαίως κανείς τα πληθυσμιακά έτσι, δεδομένα του Δήμου σας, νομίζω ότι είναι ένα ισχυρό ποσοστό, της τάξης του 90%, με τους πολίτες του Δήμου Αρχανών Αστερουσίων να σας στηρίζουν για μία ακόμα φορά. Θέλω να μου πείτε λίγο για αυτά τα συναισθήματα μας, μιας και δεν βρεθήκαμε να τα πούμε, για τα συναισθήματα και πλέον, με αυτό το ισχυρό ποσοστό που κάνετε στην άκρη και κάθε απλή αναλογική, το τονίζω αυτό, δεν θα συνεργαστείτε με κάποιον, εκτός και αν έχετε συζητήσει κάτι με τον υποψήφιο από τη Λαϊκή Συσπήρωση. Ποιο είναι το πρόγραμμά σας, τι σκοπεύετε? Κοιτάξτε, το 90% πραγματικά ισχυρή λαϊκή είναι και μεγάλη ευθύνη όμως. Αρχικά να ευχαριστήσω τους δημότες. Για αυτή τη μεγάλη τιμή, την ύψιστη τιμή που μας έκαναν, με αυτό το μεγάλο ποσοστό που είπατε εσείς. Και όντως είναι μεγάλο το ποσοστό, αλλά είναι και η ευθύνη πάρα πολύ μεγάλη. Να ευχαριστήσω επίσης και όλους τους συνυποψήφιους που ήταν μαζί και δώσαμε αυτόν τον αγώνα αυτές τις μέρες των εκλογών. Και όλοι μαζί παλέψαμε και φέραμε αυτό το αποτέλεσμα που είδατε. Εν πάση περιπτώσει, εμείς αυτό που έχουμε να κάνουμε τις επόμενες μέρες είναι αυτά που είπαμε στους δημότες μας, αυτά που δεσμευθήκαμε να τα κάνουμε πράξη. Το κάναμε το προηγούμενο διάστημα, κύριε Κουμαντάκη. Γι' αυτό είδατε και ένα μεγάλο ποσοστό, γι' αυτό είδατε και την εμπιστοσύνη που μας έδειξαν οι δημότες. Δεν τους είπαμε ψέματα. Αυτά που μπορέσαμε, τα παλέψαμε, τα κάναμε σε μια δύσκολη περίοδο για την αυτοδιοίκηση. Εμείς είχαμε σε δύσκολες περιόδους, σε capital control, την ώρα που οι τράπεζες κλείνανε, την ώρα που δεν μπορούσαμε να κινηθούμε και παρόλα αυτά καταφέραμε και προσφέραμε πάρα πολλά πράγματα στους δημότες. Αυτό ευελπιστούμε να κάνουμε και στο μέλλον. Αυτό τους είπαμε και αυτό θα πράξουμε. Όσον αφορά την απλή αναλογική που είπατε, πραγματικά εμείς με το ποσοστό αυτό παίρνουμε 24 έδρες μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, μας δίνει τη δυνατότητα άνεσης των κινήσεων. Για συνεργασία με τον συνυποψήφιο τη Λαϊκή Συσπήρωση θα την επιζητούσαμε. Αλλά καταλαβαίνετε, η Λαϊκή Συσπήρωση έχει μια άλλη πολιτική φιλοσοφία και δεν συνεργάζεται σε τέτοια πράγματα. Θα προσπαθήσω όμως ο καθένας από το μετερίζει του να βοηθήσουμε τον τόπο μας. Πραγματικά η απλή αναλογική θα δημιουργήσει, κατά την προσωπική μου άποψη, είναι ένα πρώτη φορά εφαρμόζεται στη χώρα και μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Θα το δείτε ήδη παραδείγματα του Δήμου της Θεσσαλονίκης.
Αυτή τη στιγμή ο Δήμαρχος έχει 7 συμβούλους στους 49. Παράδειγμα, ο Δήμος Ηρακλείου το ίδιο. Και τα είχατε επισημάνει, κύριε Κοκοσάλη, και πιο πριν. Και προεκλογικά και τα είχαμε επισημάνει και στον Υπουργό. Ας ελπίσουμε ότι θα πάνε καλά και θα έχουμε, τα πράγματα θα οδηγηθούν προς τη θετική κατεύθυνση. Αλλά δεν θα γίνει έτσι σε όλους τους Δήμους. Εγώ το βλέπω από τώρα. Σε κάποιους Δήμους που υπήρξαν έτσι πάθη, έκθετες και αυτά, θα έχουν επιπτώσεις στους δημότες. Εμείς φαίνεται ότι το έχουμε ξεπεράσει αυτό και. Τι αποτέλεσμα θα έχει? Το αποτέλεσμα είναι ότι όλο το πεδίο στην αυτοδιοίκηση είναι ανταγωνιστικό, όσο σας φαίνεται περίεργο. Τα προγράμματα που βγαίνουν είτε από ΕΣΠΑ είτε από εθνικούς πόρους ή οτιδήποτε άλλο είναι ανταγωνιστικά. Εμείς θα τρέχουμε πολύ πιο γρήγορα σε σχέση με τους άλλους που θα ψάξουν να τα βρουν. Αυτή είναι η διαφορά. Έτσι. Ας ελπίσουμε όμως ότι όλα θα πάνε καλά και ότι αν κάτι δεν πάει καλά στην αυτοδιοίκηση θα το δει η κυβέρνηση που θα έρθει, αυτή που θα επιλέξει ο ελληνικός λαός και θα διορθούν, γιατί αυτό που προέχει είναι το συμφέρον του δημότη και όχι το συμφέρον αυτών που ασχολούνται. Κύριε Κοκοσάλη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Θέλω να σας ευχηθώ καλή δύναμη με την διτή πλέον ιδιότητα που έχετε και ως δήμαρχος αλλά και ως πρόεδρος του ΕΣΔΑΚ. Έχετε πολύ έργο μπροστά σας. Να επισημάνω ένα πράγμα, αν μου επιτρέπετε. Βέβαια. Ήθελα να το πω αυτό. Λίγο σύντομα. Ναι. Σύντομο, πολύ σύντομο. Όσον αφορά τον ΕΣΔΑΚ αλλά και πρόεδρος αναπτυξιακής που έχω την τιμή να είμαι, και οι δύο θέσεις είναι μισή θέσεις, για να μην νομίζω να αφήνω μετέθεση. Είναι θέσεις λόγω της ως δήμαρχος. Μπαίνουμε εκεί, δεν υπάρχει ούτε μισοδοσία ούτε τίποτα τέτοιο. Και ήθελα να το διευκρινίσω αυτό γιατί είναι σημαντικό για μένα. Καλά κάνετε, καλά κάνετε. Κύριε Κοκοσάλη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.